Και το γκολ είναι από τον αρχηγό της, τον Τάσο Μπακασέτα. Θα γίνει από εδώ και πέρα και να μην συμβεί. Ο Παυλίδης στο σουτ, η μπάλα στα δίκτυα, η ελληνική ομιλία, ο Μάνταλος, 2-0 Και είναι γκολ! Είναι γκολ από τον Παυλίδη! Ζόλης κοντά 2-0! Τον Πίτφορντ, Χρήστος Ζόλης. Γκολ! Γκολ για την Ελλάδα! Ο Παυλίδης! κατεβάζει και την μπάλα, κάνει και την τρίπλα, στο 2-0. Η μπάλα πάει στον Τζόλι, κατεβάζει και χαϊδεύει απλώς την μπάλα. Η παλιά από μακριά, 2-0. Τον Ιωαννίδη, ένα πολύ ωραίο σουτ. Εκτέλεσε το Μπακασέτα και παλιά την ελληνική ομάδα. Κεφαλιά 3-0. Το replay που είδαμε τώρα πιο... Το Μασούρα και στη συνέχεια με τον Μπακασέτα να πετυχαίνει ένα πανέμορφο γκολ. Ο Μπακασέτα! 1-1! Το γύρισμα 2-0.